Χαιρετώ, εξοχότατε κομιτράκουλα. Είσαι πολύ γλυκά, Ελίζαβεθ. Για το λόγο αυτό διάλεξα εσένα να στείλω σε μια πολύ σημαντική αποστολή. Κάτσε. Σε αυτή τη χώρα ο εξουσιοδοτημένος Δράκουλας, αφού τον βοηθήσαμε να γίνει ακόμα και πρωθυπουργός, επαναστάτησε. Και γράφοντας τα παπούτσια. Το άρθρο 13 που η Παγκόσμια Συνθήκη ορίζει τη σταδιακή αφέμαξη των ανθρώπων, αυτός με μια κλίκα επέβαλε την ολική αφέμαξη. Με αποτέλεσμα οι άνθρωποι εκεί να έχουν γίνει ανεμικοί. Και πώς λέγεται η χώρα αυτή? Ελλάς. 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 Κάτι έχω διαβάσει για αυτή τη χώρα. Εκεί δεν είναι ο Δράκουλας πρωθυπουργός που έχει μια πιτσιρίκα Στεφάνο τη σπίτι του? Μα γι' αυτόν μιλάμε. Πολύ ωραίο λαιμό έχει αυτή η κόμενα. Είδα μια φωτογραφία της και τον λυπίστηκα. Τι ακριβώς πρέπει να κάνω? Να καθαρέσεις τον αποστάτη πρωθυπουργό Δράκουλα και να μοιήσεις το τάγμα μου τον κόμι Δράκουλα, τον πρώτο. Και ποιος είναι ο εκλεκτός? Κάποιος Παναγής. Παναγής Τσάκωνας. Που ζει σε μια πόλη που την ονομάζουν Μέγαρα. Έχει δικό μας αίμα στις φλέβες του κομιτράκουλα? Φυσικά. Είναι απόγονος της Ελίζαμπεθ Μπάτορη, που γέννησε τον προ παππού του, όταν είχε δεσμόμενα φαναρτζή. Όταν άφησε το φαναρτζή και γύρισε στον άντρα της στο κόμιν άνταση, είχε μαζί της και το παιδί. Όταν όμως τη συνέλαβαν για εκείνες τις 50 παρθένες που τους ρούφηξε το αίμα για να γεμίσει την πανιέρα της, το παιδί το γλίτωσε η κουβερνάντα της, η Ελένα Τζο, και με αναθείωσαν το έστειλε προς την Ελλάδα. Ο Παναγής λοιπόν είναι απόγονος του παιδιού της Ελίζαβεθ Μπάτορη. Μα τότε είναι μακρινός μου ξάδελφος, αφού κι εγώ κατάγομαι από το σόι της Μπάτορη. Ευκαιρία λοιπόν να γνωρίσεις έναν σου ξάδελφο. Πώς να είναι άραγε ο ξαδελφός μου ο βρικόλακας? Κόμις Παναγής Τσάκωνας. Αυτό είναι το όνομά του. Πώς να είναι άραγε ο κόμις Τσάκωνας? Μου φέρες να δω. Εφιάλτη. Πώς θα κοιμηθώ τη νύχτα? Μην πεις ότι δεν σ' αρέσει αυτό το έργο. Άντε κλείστο από εκεί ρε Γρήγορα. Άσε με να δω λίγο ρε θείο. Άντε κλείστο και να πας στο κρεβάτι μπρος. Πάμε. Για να σου φτώσεις τις πόρτες. Άντε κλείστο κάτι. Όχι δεν το κλείνω, εγώ θέλω να δω. Κάτσε εδώ να σε φάει κανένα δράκο να σου πω. Πήγαμε στο κρεβάτι.
Πράγμα. Πού είσαι? Αστόχησες, μεγάλε. Μη φωνάζεις και τρομάζουνε, ρε. Τι εκεί πίσω πάνω. Κοιμήσέ την. Ποια θα τώρα. Το σπρέι, το σπρέι. Πρώτα το αποσμητικό φέρα για να μην ρωμάει. Ρίξτε το. Ρίξτε το καλά. Εντάξει. Λέει και για τοπικό μασάζ. Λοιπόν, φέρ' το κρασί. Κάτσε, περίμενε. Βάζ' τη χούφτα σου λίγο. Έλα. Μισθουρός δεν ξέρει τι κάνουμε. Τώρα μόλις ζαλιστεί, την παίρνουμε και φεύγουμε. Κατάλαβες τον κόλπο. Γιατί αν δεν ζαλιστεί, μόλις βγούμε έξω θα γκαρίζει. Ενώ με το ζάλισμα θα μαστουρώσει και δεν ακούει κανείς τίποτα. Το κατάλαβες. Πρέπει να είσαι επαγγελματίας. Λοιπόν, πάτε το σάκο. Το σάκο. Άνοιξε το. Έλα, τελείωνε γρήγορα. Εντάξει. Και τα εργαλεία μην αφήσουμε ίχνη. Πάμε, προχωράμε. Ας το διάλο κολόπεδα. Το λεωφορείο, άρα στα φώτα πάτε, τι θέλει ο οδηγός του λεωφορείου. Έλα, για σκότωμα τη μάλα. Για σκότωμα. Έλα, για σκότωμα. Για σκότωμα. Είσαι, είσαι. Αλίκος. Είσαι. 7 εκατοστάρικα είσαι. Έχεις από χιλιάρικο. Ναι, πιάσε. Έλα την κόρτα. Την κόρτα να πιάσει. Λες να μείνουν σημάδια. Αυτή ποιο να τα δει εκεί. Πάτερ, πάθατε βλάβη, καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε. Η βλάβη. Ο Τρισκατέρας του έβαλε το χέρι του, έσπασε ο Σταυρός. Τι είχε, κάτω από το αυτοκίνητο πήγε να βάζει σταυρό. Ο Σταυρός του σας βάλει, βρε. Αγράμματε. Λέω κι εγώ. Καλά που ήρθατε. Σας θέλω για μια δουλειά. Τι δουλειά. Δουλειά. Όπως την άλλη φορά με τον Έρωνα αγάπη που τα μαζέψαμε εμείς και τα κράτησες εσύ και περιμένουμε ακόμα να πάρουμε ποσοστά. Σε παρακαλώ, να περιμένετε. Ο Θεός είναι μεγάλος. Τι μεγάλος, μικρομεσαίος και προβληματικός είναι. Άλλος είναι ο μεγάλος. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, σας θέλω για ένα μεροκάματο. Τι, του τρόμου.
Του τρόμου. Έτσι του τρόμου, μωρέ. Στο νεκροταφείο σας θέλω. Να ξεκαθαρίσουμε εκεί τα αγκάθια από τους τάφους, γιατί κάθε φορά που περνάω σκίζω και από τα ράσου. Δεν μπορώ εκεί μέσα να δουλέψω, αγριεύομαι. Δύο δέξου, γιατί δεν έχουμε μία. Και αύριο μας κόβουν και το νεράκι. Ανατριχιάζω. Τέλος πάντων, με κάθε επιφύλαξη. Εν πάση περιπτώσει, δεκτή η επιφύλαξη. Λοιπόν, Καμιά προκαταβολή έχει. έλα, το νεκροταφείο μας ξέρεις ότι είναι ήσυχο, ευάερο, εμίλιο, έλα. Παραγή τώρα. Έχω να ταΐσω και παιδιά, όχι τίποτα άλλο. Τέλος πάντων. Πάλι τέτοια τα νέα μου φέρνει να δω. Α, δεν πήγε έκκληση. Όχι. Η έκκληση λέω δεν μπορώ να τριχιάσω. Άσε μου, θέλω να δω λίγο. Αυτό διάλογο πήγε έκκληση σου λέω. Τι κατάλαβες τώρα? Πήγαινε στο δωμάτιο μου να κοιμηθώ. Γιακουμή! Ρε Γιακουμή! Γιακουμή! Πού σου το διάλογες? Εκατούρμα πήγα. Όλο για κατούρμα πας, συγνωρία είσαι πιάνει κάθε βράδυ. Να πηγαίνεις το πρωί που πηγαίνω εγώ και το βράδυ πριν νυχτώσει. Όλο για κατούρμα, σου όλο καθετήρα να ησυχάσω. Τράβα την πότε μου. Άντε καλή. Να πάμε πλαγιάς. Ναι, έτσι λέω. Καλή. Καλή. Άσε τα φώτα αναμένα. Όλο με αυτές τις αχλαμάς πας και μου φέρεις και βλέπω. Να μην μπορώ να κοιμηθώ. Ορίστε. Κάνω τώρα σταυρούς με σκόρδα. Και ένα για μαζί δεν ξέρεις τι γίνεται. Θα βρίσκομαι τη νύχτα. Ο Ιησούς Χριστός νικάει και όλα τα κακά σκορπά. Μακριά από σατανάδες, βελζεβούλιδες και δαιμόνια. Παναγία μου Χριστέ μου. Πού είναι την παλουά εδώ. Πω παγωμένα αυτά τα άκουγα. Τα ξυλιά. Χριστέ μου. Πάρω αγκαλίτσα να μην μου κρυώνεις. Γιακουμή, τράξε κάποιος κυκλοφορεί παρανόμως μέσα στο σπίτι. Πού είσαι? Ψάξε γρήγορα. Κάτω από το κρεβάτι. Τι να ψάξω, γιατί τα παράθυρα από τον αέρα χτυπάνε. Κάτω από το κρεβάτι, ψάξε κάποιος κάτω από το κρεβάτι. Δεν είναι κανένα. Βρε ψάξε σου λέω να μην σε σκοτώσω. Τόσο παρά από κάτω από το κρεβάτι. Ναι, ψάξε κάτω από το κρεβάτι. Κοίτα κάτω από το κρεβάτι. Δεν είναι κανείς. Κοίτα κάτω από το στρώμα. Κοιτάω, κανείς δεν είναι. Κάτω από τα σεντόνια, όπου να είναι. Δεν είναι κανείς, σου λέω, ρε θύε. Τότε κατέβα κάτω στην πόρτα. Όχου, ψυχοπαθής εσύ μου φαίνεται. Πήγαινε κάτω στην πόρτα, δες. Δεν μπορεί κάποιος είναι τότε. Λοιπόν, δεν είναι κανείς. Πήγαινε κάτω και ψάξε κάτω. Όχι να πάω κάτω τώρα νυχτιάτικα. Κάτω στην πόρτα κάποιος είναι, δεν μπορεί. Πήγαινε σπάσει το κεφάλι όποιος. Τι πάθαμε νυχτιάτικα. Πήγαινε σου λέω. Εφιάλτη. Άλλη φορά να μου φέρεις τέτοιες ζημίες να βλέπω εσύ φταίς. Τώρα! Εδώ μένει ο Παναγής Τσάκωνας. Μάλιστα. Εσείς ποια είστε? Είμαι η εξαδέλφη του από τα Καρπάθια. Περάστε. Είπατε είστε η... Ξαδέλφη του. ξαδέλφη του. Ναι, μόλις ήρθε από τα Καρπάθια. Περάστε στο σαλόνι και θα τον ειδοποιήσω. Τα φώτα. Θείο! Θείο, να σου πω γρήγορα. Να σου πω γρήγορα.
Γρήγορα. Είναι μια γυναίκα κάτω και λέει ότι είναι εξαδέλφη από τη Ρουμανία. Εμένα γυναίκα, ξαδέρφη μου από τη Ρουμανία. Ναι. Έχω ξαδέρφη Ρουμάνια και δεν το ξέρω, άσε μη. Αλήθεια, θεία, εκεί είναι μια γυναίκα, θεία. Πω. Έλα, πάμε, έλα. Κάτσε σιγά, μην τραβάζετε, θα σηκωθώ μόνος. Πού είναι η πότερ? Εδώ έχει μία. Η άλλη πήγε. Κούρασε όμως. Έλα, γρήγορα, δεν κάνα περιμένει η γυναίκα κάτω μόνη της. Έλα, κατεβαίνει. Γεια σου. Γρήγορα. Είναι περίεργο να δω ποια είναι καλή. Ένα σαν το ίδιο. Ποια είναι? Δεν θα δω. Κουνήσου. Πού είναι? Θα δεις. Δεν θα σου λέω. Πού να πάω? Την ξαδέρφη σου, μέσα είναι. Ποια ξαδέρφη? Να, την κοντά μου γυναίκα, η ξαδέρφη σου. Ξαδέρφη μου γυναίκα. Δεν την ξέρω. Επιτέλους. Γνωρίζω τον ξαδελφό μου. Το αίμα μου. Ποιο αίμα σου? Εσένα. Δηλαδή, εσύ και εγώ είμαστε ξαδέρφια. Φυσικά. Αφού η προ-προ-γιαγιά μου και ο αντί-προ-προ-πάπος σου ήταν αδέλφια. Μπράβο, πέρασε τόσος καιρός και δεν το κατάλαβα. Και εσύ πώς ξεφύτρωσες εδώ? Μόλις έφτασε από τη Ρουμανία και ήρθε να σε βρω. Για να είμαι ειλικρινής, εγώ ο μόνος άνθρωπος που ξέρω από τη Ρουμανία είναι ο Τσαουσέσκος. Καλά, και εσύ πώς με βρήκες δηλαδή? Εμείς εκεί στα Καρπάθια δεν ξεχνάμε εύκολα το σόι μας. Πήγα στην ελληνική πρεσβεία, έμαθα τη διεύθυνσή σου και ήρθα. Τι να σου πω, τα έχω χαμένα. Πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο από το σόι μας και δεν ξέρω τι να πω. Μην λες τίποτα. Τίποτα. Τίποτα, μωρό μου. Εμείς οι δύο θα γνωριστούμε πολύ καλά. Πόσο καλά δηλαδή? Πάρα πολύ καλά. Κατάλαβα που το πάει. Κοιτάξτε, δεν κάνει αφού είμαστε ξαδέρφια. Μακρινά. Πολύ μακρινά. Ναι, αλλά εσύ το πας πολύ κοντινά. Με έναν τόσο γοητευτικό άντρα κοντά μου. Με τέτοια χείλη σαρκώδη. Και δυο τόσο φιλίδωνα μάτια. Και ένα τόσο τρυφερό λαιμό. Μα τι τρυφερό λαιμό. Σε παρακαλώ. Είμαι πολύ κουρασμένη από το ταξίδι. Πήγαινε με κάπου να ξαπλώσω. Δεν αντέχω. Καταταλαιπωρημένη, κατάφερε. Είμαι πολύ κουρασμένη. Είναι και ανεμικιά. Καλά ξαδερφέ, να σου κάνω μία σηκωταριά αύριο. Να κάνει λίγο χρώμα, ρε παιδάκι μου. Ξέρεις πως είσαι? Γρήγορα. Σαν κερί είσαι. Γρήγορα. Τι? Θέλω να ξαπλώσω. Στο δωμάτιο? Ναι. Να σε πάμε. Σε ένα κρεβάτι. Σε παρακαλώ. Έλα. Γρήγορα, σε παρακαλώ. Βρε την ξαδερφούλα, έκανε τόσο δρόμο να έρθει να με δει. Θα μου λιποθυμίσει. Γρήγορα, σε παρακαλώ. Κουράστηκες? Έλα, τελείωνε, άντε. Πας. Παράτα με μωρέ, το καρότσι πάω να πιάσω. Άντε, πήγαινε να διασώτη και πού είσαι. Εδώ κοντά, έτσι μη χανόμαστε. Ποιος μίλησε? Ποιος μίλησε? Εγώ. Βαγγελίστα μου, την έχουν αισθημένη. Γιατί τρέχεις, Παναγία? Έλα κύριε από εκεί πέρα.
Χέρι, Ένα χέρι βγαίνει από εκεί και κατά πάνω μας. Τι χέρι, Παναγία, έλα να μου δείξει. Ποιο χέρι. Δεν τρομάζει με τίποτα, παπάς, ασυνείδητος. Με τι να τρομάξω, με το Μιχάλη. Με το Μιχάλη να τρομάξω. Μιχάλη πάλι μέσα στους τάπους. Φοβήθηκες. Με φοβήθηκες. Μη φοβάσαι, Παναγία, μη φοβάσαι εδώ μέσα. Έξω. Έξω να φοβάσαι, Παναγία μου. Άντε, δουλειά, δουλειά, δούλευε. Δουλειά, δουλειά είπα. Πού είσαι εσύ, ρε? Πού είσαι, τι κάνεις? Δεν μου λες γιατί φώναζες πάλι, τι έγινε. Μ' άφησες μόνο και σκόφιες και έβγες, έτσι. Έλα κάτσε εδώ λίγο. Κάτσε. Α, τελείωνε. Κάτσε. Θα τελειώσουμε τις δουλίτσες και φύγαμε. Τελείωνε, άκουσε. Έχω για την άρφη που στείλει και περιμένει. Η δουλειά είναι αυτή που βρήκαμε. Αυτό είναι το μεροκάμα του τρόμου εδώ. Ανατριχιάζω μόνο που βλέπω. Γι' αυτό έφυγε ο παπάς. Λοιπόν, κάτσε 2 λεπτά εσύ εδώ πέρα να πάω να διάσω το καρότσι και γυρίζω να φύγουμε, εντάξει. Α, τελείωνε και μην απομακρύνεις. Είπαμε δεν μπορώ μόνος μου. Δουλειά που βρήκα. Είμαστε επαγγελματίες και μας κλέψαν την κότα. Μας κλέψαν τις πατάτες, μας πήραν τα λεφτά μας για αρέστα και κουβαλάω από εδώ πέρα έξυπνο, συνοδό. Και φάγαμε και τα σκάγια τσάμπα στον κόλο. Ορίστε, συνοδό για υποστήριξη. Όρσε. Ευτυχώς μας έμεινε ο πύργος δηλαδή. Ευτυχώς που έχουμε σπίτι και μένουμε. Όρσε μούτρα για πύργο. Άσε φοβάμαι, δεν ξέρω, τώρα τελευταία στον ύπνο μου το βράδυ βλέπω όλο εφιάλτες και φοβάμαι. Και αυτό το τεράστιο πράγμα μέσα, ο φόβος μου μεγαλώνει περισσότερο, δεν ξέρω. Τι ξέρεις, τι σκέφτομαι. Γιατί δεν πουλάμε τον πύργο να πάρουμε ένα διαμέρισμα. Βρε ζω. Πρώτα αυτό το πράγμα τότε που χτίστηκε δεν υπήρχε άδεια. Είναι αυθαίρετο και τα αυθαίρετα δεν πουλιούνται. Και δεύτερο, αυτό που βλέπεις το είχε χτίσει ο προσπάπων μας και είχε φτιάξει τα θεμέλια. Οι παππούδες μας φτιάξαν τους τοίχους και οι πατεράδες μας φτιάξαν την εσωτερική διακόσμηση. Και μου λες να πουλήσουμε αυτό το ιερό κοιμήλιο. Τι έκανα τώρα που φοβάμαι, άλλο πράγμα. Θα το ξεπεράσουμε αλλιώς. Αν δεν μπορούμε να το πουλήσουμε επειδή φοβάμαι. Τότε να μην μου λες ότι φοβάσαι. Τέλος πάντων. Πάρ' το κλειδί να ανοίξει γιατί εγώ δεν μπορώ. Έλα. Τα σκάιλια ξέρεις πως είναι. Σαν αγκάθια είναι στο πίσιμο. Αν μου τα βγάλεις. Τρομολόγιο θα κάνω εγώ τώρα. Κύριε Οδηγέ, Ορίστε, τι θέλει ο κύριος. μήπως υπάρχει εδώ πέρα κανένα ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο. Δεν υπάρχει πια εδώ ξενοδοχείο. Γιατί? Γιατί πριν 6 χρόνια ήρθε εδώ ο Κοσκοτάς και ήπια καφέ. Και προφυλακίζανε και το σερβιτόρο και τη γυναίκα του που του έφτιαξε καφέ. Είμαι μελετητής της ιστορίας και εκ πείρας σου μιλάω ότι σε αυτό το τόπο μπαίνουν μέσα πάντα οι μικροί. Ενώ οι μεγαλοκαρχαρίες μένουν πάντα έξω. Αυτό είναι πολύ άσχημο. Τέλος πάντων, μήπως υπάρχει εδώ κανένας που να νοικιάζει δωμάτια. Υπάρχει ένας καφετζής εδώ πέρα, δούλευε κάποτε στην υπηρεσία πληροφοριών και τον απολύσανε και ξέρεις γιατί τον απολύσανε. Γιατί το τηλέφωνο που παρακολουθούσε το χρησιμοποίησε για τον εαυτό του παίρνοντας στην Αυστραλία τα ξαδέρφια του. Και τον απολύσανε γι' αυτό. Ακριβώς. Καλά του κάνανε. Όχι και καλά του κάνανε. Καλά του κάνανε, γιατί άλλο να σου παρακολουθούν το τηλέφωνο και άλλο να πληρώνεις και τα τηλεφωνήματα τα ξένα. Τέλος πάντων, δεν μου λες, πού είναι το καφενείο.
Το καφενείο, να, εδώ είναι λίγο πιο κάτω. Άμα θέλεις, έλα, πάμε να σε πάω. Έλα. Πάμε. Ξαναρχούλα, σου άρεσε σκοταδιά? Ναι, ήταν πολύ όμορφη. Όλα εδώ στην Πύργο είναι όμορφα. Και αν φανταστείς, ξυλώθηκα 1.800 φράγκα, Φαρμακείο μπαγάσο είχα σάψει. Άρα τι να κάνω, για σένα χαλάει. Φάγατε? Όπως βλέπεις. Ναι, ευχαριστώ. Ξαναρχούλα, καφεδάκι θα βγεις? Όχι, δεν θέλω. Καλύτερα. Παναγί, ήρθε η μεγάλη στιγμή. Τι θα βγάλουμε φωτογραφίες? Σήκω επάνω. Ακολούθησε. Μπορεί να θέλει να σε ξεματιάσει. Τι, βούχα στα διάβρωμα, θα βρέξει? Αυτή είναι η πιο σημαντική στιγμή της ζωής σου. Τι, για δημοσίευμα θα πάμε? Στο όνομα του Άρχοντα του Σκότους, τη μόνη δύναμη που εξουσιάζει το σκοτάδι και το έρευος, τους κύκλους της Ελλήνης και τα κύματα των ωκεανών. Αποθέτω στους ώμους σου το μανδύα ετούτο, σύμβολο κυριαρχίας και δύναμης. Για να δω μια στιγμή την Ούγια, μήπως είναι ζουλομανδίας. Σκύψε. Ορίστε. Σκύψε. Σκύψε. Σε ονομάζω κόμη των τσακαλιών και των φαντασμάτων, ηγέτη των ανθρωπίνων υπάρξεων και κυρίαρχο των πνευμάτων. Πονάω. Πονάω. Αλλά τη βρίσκω. Ωραία είναι. Πω. Από τώρα σε καλωσορίζω στη μεγάλη μας οικογένεια. Τι, θα μου βγάλεις βιβλιάριο Πολυτέχνων? Αποσύρωμαι στο δωμάτιό μου. Αν με χρειαστείς, εκεί θα είμαι. Έγινα κόμις. Αφού εγώ κόμις, Έγινα κόμις. Γιακουβί. Έγινα κόμις, ρε. Γιακουβί. Τι έγινε, τι σε πάτησε κανείς? Όχι. Έγινα κόμις, Έγινα κόμις. Δεν φοβάμαι κανέναν τώρα. Δεν μου λες? Από σκόρδα, σατζίκια, σκορδαλιές στο σπίτι έχουμε τέτοια πράγματα. Εάν έχουμε, εξαφάνισε τα όλα αμέσως, Γιατί δεν φοβάσαι πια? Δεν φοβάμαι, ένας κόμις δεν φοβάται τίποτα ποτέ. Για κάτσε μια στιγμή. Θέλω να σε φιλήσω. Γιατί πας ταξίδι? Όχι, έτσι μου ήρθα να σε φιλήσω. Ανιψιός μου δεν είσαι? Απαγορεύεται. Για. Από πότε έχεις να πληθεί δε βρωμιάρη? Αφού είναι χαλασμένο ο θερμοσύμφωνας, με παγωμένο νερό θα παγώσω. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Καλά, να πληθείς απόψε και αύριο να έρθεις να σε δαγκώσω. Πώς να με δαγκώσεις, ρε θεία, αφού δεν έχεις δόντια, τίποτα δεν έχεις. Καλά λες. Καλά, αυτό πού της διέφυγε της Καρφούλας? Δεν το πρόβλεψε αυτό. Πρέπει τότε αύριο να πάω στον οδογιατρό να μου φτιάξει δόντια. Δεν μπορώ να δουλέψω χωρίς δόντια, δηλαδή. Δεν γίνεται. Δεν μου λες? Από φέρετρα πώς πάμε σπίτι? Τι φέρετρα? Τι φέρετρα? Υπάρχουν φέρετρα βαλανιδιά, οξιά, μαόνι, καπιτονέ, εμαγιέ, πλαστικοποιημένα. Τι λέει, θεία, θα με τρελάνεις τώρα? Άσε, δεν καταλαβαίνεις. Θα σου εξηγήσω άλλη φορά.
Δεν πειράζει, θα βολευτώ με τον Παόλο τώρα και όταν θα στρώσουν οι δουλειές θα δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε τον Παόλο. Στους Λομανδίες. Φέρετρα. Δόντια. Σκορδαλιές. Τι γίνεται εδώ μέσα? Σε έχει φάει περιέργεια. Πάμε για τον Παόλο, είπαμε. Θα σου εξηγήσω άλλη φορά. Αυτό. Για σήκωσον από εκεί. Έχει βαρύ. Ελπίζω να χωράω μέσα. Από σήμερα αλλάζουμε τρόπο ζωής. Οριστικά, άλλη τακτική. Περήφανα νιάτα με μήνα γερατιά. Λοιπόν, από εδώ και στο εξής, αυτό το σημείο θα είναι η κρεβατοκάμαρά μου. Θα μου φέρεις όλα τα αξεσουάρ του ύπνου εδώ και θα φέρεις και 2 σακουλάκια ναφθαλίνη. Ναφθαλίνη? Ασφαλώς. Μπαούλο χωρίς ναφθαλίνη γίνεται να φάει κανένας κορός. Εκτός αυτού, θέλω να αλλάξουμε και την κλειδαριά, μην τυχόν και κλειστώ καμιά μέρα μέσα και δεν μπορώ να βγω, να ανοίγει και από μέσα κλειδαριά. Και αργότερα που θα στρώσει η δουλειά, θα βολευτώ εγώ με κανένα φέρετρο και εσύ στον Παόλο. Αλλά προσωρινά θα κοιμάσαι εκεί δίπλα, σε μια σκαφούλα, θα σου φροντίσω μια σκάφη να κοιμάσαι δίπλα μου. Είπαμε, αλλάζουμε τρόπο ζωής. Λοιπόν, για άνοιξε τώρα, να δούμε αν χωράω μέσα. Άνοιξε. Μπορείς κουβάρτες, έτσι θα κοιμηθείς? Άνοιξε η πάρτη. Λοιπόν, αυτά βγάλ' τα έξω. Μην τα πετάξεις, βγάλ' τα έξω. Θα τα στείλουμε στη UNICEF. Συντόμευε γρήγορα. Βγάλ' τα όλα. Ωραία. Λοιπόν, καλό ρύζι. Στα μέτρα σου, ούτε παραγγελία να Τι γίνει. τραβάνε αυτοί που βράδυ σιδηροκόλλακες για να βγάλουν το αίμα τους. Για σκέπασε με τώρα εδώ φοράω. Σκέπασε με. Ρε βλάκα! Πού πιάσει το χέρι? Τα κοντεύουνε? Ναι. Η Σταύρο μου για χαρά. Γεια σου, Εκλή. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Από εδώ ο κύριος θέλει ένα δωμάτιο. Δωμάτιο. Μαρίτσα! Έχουμε κανένα ελεύθερο δωμάτιο? Έχουμε. Αυτό στην αυλή. Αχα. Το όνομά σας παρακαλώ. Να σας δώσω το διαβατηριό μου. Αυτό είναι ξένο. Το ξέρω. Είμαι Ρουμάνος. Ρουμάνος. Τι σου είναι ιό. Μέχρι και εδώ φτάσαν τουρίστες. Από το ανατολικό μπλοκ μας Ποιος είναι είναι στο αυτός? ελληνικό. Ποιος ξέρει? Γιατί διαλέξατε την πόλη? Ξέρετε, κάνω το γύρο της Ευρώπης. Και όπου μου αρέσει, σταματάω. Και σας αρέσει εδώ? Ωραία. Καμαριέρα. Τι φωνάζεις καλέ παπά, εδώ είμαι. Εντάξει. Πάρ' τον κύριο και πήγαινε τον στο δωμάτιο 1. Το κλειδί το έχω πάνω στο κοτέτσι. Ευχαριστώ. Ποιος ήταν? Για κλεφτοκοντάς πάντως δεν μοιάζει. Αφού το είπε ο χριστιανός, κάνει το γύρο του κόσμου. Το γύρο. Γύρο. Αν μου έλεγες ότι πουλάει σμιγδάλι, μπορεί και να το πίστευα, αλλά γύρο. Δεν μ' αρέσουν αυτά τα πράγματα εμένα. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε τα μάτια μας συνέχεια ανοιχτά. Συνέχεια ανοιχτά. Και πότε θα κοιμόμαστε? Άψε ρε, όλος στον ύπνο είναι. Θυμόσαστε όλοι. Γι' αυτό σας πήρανε μέχρι τις μίζες από τα αυτοκίνητα. Ήμαρτο κύριε φυλακή το στοματί μου. Δεν μ' αρέσουν εμένα κάτι τέτοια. Άμα ακούω κάτι τέτοια μου ανάβουν τα λαμπάκια.
Περάστε. Εδώ είμαστε. Να σας τηγανίσω 2 φρέσκα αυγά. Μάτια. Όχι, δεν θα πάρω. Μήπως θέλετε τίποτε άλλο? Όχι. Ευχαριστώ. Αν θέλετε πάντως, να μην διστάσετε να μου το πείτε. Εγώ είμαι εδώ. Αντίο. Αντίο. Αυτή τη φορά δεν πρόκειται να μου γλιτώσει σατανική γυναίκα. Αυτή τη φορά θα βάλω τέλος στη σταδιοδρομία σου πήγοντας αυτό το παλούκι στην κορμάρα σου ανάμεσα στα αλαβάστρινα στήθη σου. Ποιος είναι? Ξύπνα, έχεις ένα γράμμα. Ρίξ το κάτω την πόρτα. Έλα, ξύπω, η ΔΕΗ είναι. Πιάστε εδώ μέσα. Τραβά. Τραβά. Ίσπιασε λίγο τη μέση μου, γιατί εκεί μέσα πιάστηκα. Ωραία δουλειά βρήκαμε κάθε πρωί, να σε τραβάω και να ισιώσεις. Σκάσε και τράβα. Πιάστηκε. Για να φέρει μια ταμάλια να βγάλεις πόγια στον παούλο, γιατί κοντεύω να καταδείξω τα φαγγύρια εκεί μέσα διαβρικόλακα. Κακημέρα. Πώς το είπε? Δεν είμαστε καλά. Τη μαδέψαμε την Κλαρφούλα Προσποιοπούλα από τη Ρουμανία, την ταΐσαμε, την ποτίσαμε, μας είπε το αίμα και για το καλό ευχαριστώ μας βρήκε ο Παπα. Μα αυτό δεν είναι βρισιά. Εμείς οι βρικολέκες, επειδή κυκλοφορούμε τη νύχτα, έτσι είναι το καλημέρα μας. Πες τον δε και το παραξήγησα και εγώ νόμιζα ότι... Αλλά μπορεί να μου πεις εσύ γιατί σηκώθηκες πουρνό. Ρωτάς αν κοιμήθηκα όλη τη νύχτα. Θα ψάξω να βρω ένα νεκροταφείο να κοιμηθώ κι εγώ επιτέλους σαν αξιοπρεπής βρικόλακας. Γιατί γελάμε? Η ξαδελφούλα σου νομίζω ότι είναι βρικόλακας. Δηλαδή, αν είναι βρικόλακας η ξαδέλφη σου, τότε και εσύ που είσαι ζώδης πρέπει να είσαι και εσύ βρικόλακας. Μη γελάμε. Χαμένο κορμί και μας περάσουν οι γέλια του είμαστε εδώ μέσα. Αλλά πήγα να φέρω σακάκι, τσακίσω. Το σακάκι μου αντιθώ. Να. Ωραία είναι. Μη μου πεις ότι θα βγεις έξω με αυτόν τον ήλιο. Μπα, δεν βγαίνω έξω. Απλώς θα πεταχτώ μέχρι το επόμενο χωριό να μου φτιάξει λίγο τα δόντια η οδοντογιάτισσα. Γιατί με αυτά που έχω δεν μπορώ να δουλέψω. Δεν μπορούν καθόλου αυτά. Δηλαδή είναι κατάσταση κόμιτα αυτή. Ξέχασες όμως ότι εμείς οι βρικόλεκες δεν κυκλοφορούμε μέρα έξω. Ή άμα να μην σας κάψει ο ήλιος. Όχι, αλλά οι ακτίνες του ήλιου μπορεί ακόμα και να μας σκοτώσουν. Σοβαρά. Δυστυχώς. Γι' αυτό δεν έχω δει μέχρι τώρα βρικόλακα να κάνει γεωθεραπεία. Αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Πρόβλημα γιατί? Εδώ ζούμε στην εποχή τώρα. Παίρνεις ένα λάδι αντιλιακό, αλήφεσαι και καθάσεις. Πού είναι το πρόβλημα? Όλα εγώ δηλαδή πρέπει να στα βρίσκω.
Μετά από τόσους αιώνες προϋπηρεσίας, περιμένετε να σου το πω αυτό εγώ. Μα ποιος είμαι, τέλος πάντων, ότι πούκητος είμαι. Μπράβο, το φίλος. Πετάξτε τώρα και στο μπάνιο και φέρε ένα μπουκάλι αντιλιακό λάδι. Τι? Αυτό που άκουσα, αντιλιακό λάδι. Σε μπαούλα κοιμούνται. Για βρικόλακες μιλάνε και τώρα μου ζητάει χειμωνιάτικα αντιλιακό λάδι. Άντε να καταλάβεις τι γίνεται εδώ μέσα. Μπράβο. Πώς βρήκες τη λύση μέσα σε ένα πρωί για ένα πρόβλημα που μας απασχολεί αιώνες τώρα? Είναι πολύ απλό, Φέρκουνα. Βλέπω διαφημίσεις. Εγώ δεν είμαι πόντιος βρικόλακας. Είμαι υπερπόντιος. Ο ανώτατος άρχοντας θα ενθουσιαστεί από σένα. Με τον ενθουσιασμό δεν μου λέει τίποτα. Ο σκοπός είναι να πέσει κανένα φράγκο για την ευρεσιτεχνία. Εγώ δεν σου φτάνω για ανταμοιβή. Δεν λέω, καλή είσαι. Δεν μου λες κανένα κοπεδάκι στη Ρουμανία, παραθαλάσσιο, έχεις τίποτα? Αλείψτε. Απλώστε. Τελειώσατε. Για κόψτο. Τι πάει να κάνεις μετά? Το παιδί είναι λογοδεσμένο. Δεν το άφησε εγώ να το δρακουλιάσει άλλη. Εγώ θα του κάνω την αφέμαξη. Μίλα ρε είσαι. Τι να πω εγώ? Μίλα ρε ότι είσαι από μικρός μαζί μου, ότι σε έχω και σε ταΐρω, σε ποτίζω, σε μεγαλώσει εγώ. Είμαι. Και θα αφήσω να σε δρακουλιάσει άλλη. Δεν είμαστε καλά. Λέμαργη γυναίκα. Αβδέλα. Μπράβο φαγούρα. Τώρα τι έπανα μπορώ να πω? Σκόρδα, καλά σκόρδα, εδώ τα καλά τα σκόρδα. Πάρτε κύριε, τα τελευταία είναι. Πάρτε, έχουμε παιδάκια. Εγώ σκόρδα! Πάρτε κύριε, είναι καλά τα σκόρδα μας. Που λέτε κυρία Αδαμαντίδου, αυτό είναι σωστή αδικία. Διότι πράγματα που δεν χρειάζομαι φυτρώνουν παταγωδός. Όπως παραδείγματος χάρη τα νύχια μου. Κάθε εβδομάδα κόβω, κάθε εβδομάδα να. Κάθε εβδομάδα κόβω, κάθε εβδομάδα να. Τα γένια μου. Κάθε μέρα ξυρίζω, κάθε εβδομάδα να. Κάθε μέρα ξυρίζω, κάθε εβδομάδα να. Τα μαλλιά μου. Κάθε μήνα κουρεύω, κάθε μήνα να. Κάθε μήνα κουρεύω, κάθε μήνα να. Μην κοιτάτε πάνω, δεν γεννάτε, έχω δίπλα. Τα δόντια που τα χρειάζομαι, τα ρημάδια φεύγουν και δεν ξανάρχονται. Δεν ξαναφυτεύει κανένα. Αλήθεια, έχω ακούσει και για κάτι φυτευτά, αλλά δεν ξέρω σε ποια εποχή πιάνουνε. Τι λέτε? Δεν ξέρω. Για να δούμε τώρα τι ακριβώς σου συμβαίνει. Δείτε, ελεύθερα από μένα. Για να δω. Πω πω. Και αυτό το στόμα δεν σώζεται με τίποτα. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε 2 δόντια πάνω και 2 κάτω σουβλερά, να μπορώ να δαγκώνω, διότι με αυτά που έχω τώρα δεν μπορώ να δαγκώσω ούτε το νερό. Γιατί εσύ δαγκώνεις και το νερό? Ό,τι βρω μπροστά μου. Τι διάλογο, επαγγελματίες είμαστε. Λοιπόν, μείνε ακίνητος και μην κουνηθείς καθόλου. Θα σου κάνω δόντια κοφτερά και μητερά σαν μπριόνια. Θα δαγκώνεις ακόμα και λαμαρίνες. Τώρα υποκλίνουμε. Πάει η αγωνία. Έτοιμος! Δεν μου είχε άκα αυτά για εδώ που με κάνεις. Βεβαίως. Ορίστε. Καλά. Από εμφάνιση ξεστήρω. Και το στόμα, Έλα, το αποτέλεσμα όμως δεν μπορώ να δω. Ξέρεις κάτι, υπάρχει κάποιο λάδωμα, με χτυπάει η γέφυρα. Κάποιος περπατάει πάνω στη γέφυρα και με πονάει. Πού? Θα σου δείξω. Σκύψε λίγο. Σκύψε. Κάτω.
Επιτέλους έκανα πρεμιέρα. Είχα ξενυχωθεί στη βίλα. Καλά τη τραβάς και εσύ. Φτάνει κόμι. Σειρά μου τώρα. Έλα ξάδερφοι, δεν είναι σωστό. Τώρα βρήκαμε το παιδάκι και το ρουφάμε συνέχεια, ενώ τον έχουμε στραγγίξει. Πρέπει να βρούμε άλλες πηγές. Αν ήμασταν στον πύργο μου θα είχαμε επάρκεια αγαθών. Εδώ όμως κάνε κουμάντο εσύ. Βέβαια, είσαι κατά Δράκουλας με τώρα, να μην μπορώ να κάνω κουμάντο για άμμουσα φίλου που έχω. Μπα, τίποτα. Μέχρι εδώ είναι. Απόψε οι βρικόλακες γίνουν παγανιά. Σήκω. Έλα, σήκω. Ας το ρούφξε το παιδί. Αχόρτα η γυναίκα. Λαΐδα. Πάμε. Για να μας πάρει χαμπάρι καλή, χαθήκαμε. Τα βλέπεις τραβάνε βρικόλα και για να βγάλουν το αίμα τους. Εδώ πέρα ποιος το σπίτι είναι? Της Κυριακατίνας. Τι κάνουμε τώρα? Αυτήν είναι η ζωντοχύρα. Ναι. Έχω ξανάρθει πάλι εδώ διαδάκωμα, αλλά κάθε φορά που έρχομαι όλα εμπόδια βρίσκω. Πρέπει να μπω πρώτα μέσα, να δω αν είναι μόνη της. Κάνε τα τσίλια εσύ εδώ, άκουσες? Να έρθω κι εγώ. Όχι, να μην έρθεις. Τι έρθει να κάνεις? Βοήθα να ανέβω. Φύλαξε μου και εμένα και με τζούριτσα. Σκάσε. Γρήγορα. Γρήγορα. Σκάσε ρε φίλε, ναι. Να πάω στο πάρει. Έρχεται κανείς? Αφά σκύλο. Έχει σκύλο μέσα. Έλα πέρα. Ρε θείο, βρικόλακας να φοβάται το σταυρό, εντάξει. Να φοβάται τον παπά, εντάξει. Να φοβάται τον ήλιο, εντάξει. Αλλά βρικόλακα να φοβάται το σκυλάκι, πρώτη φορά βλέπω στη ζωή μου. Άλλη φορά θα πάρω μαζί μου και καμιά φόλα. Πού είσαι? Κάτσε εσύ εδώ, να πάω μέσα μέχρι τη Βαρβάρα. Μπας και κάνουμε τίποτα εκεί. Εντάξει. Να έρθω κι εγώ να δαγκώσω λίγο. Εσύ ακάς να κρατάς τσίλιας. Προηγούνται οι αρχηγοί. Εδώ κάτσε. Φίλα μου κάτι και εμένα πάντως, έτσι. Σκάσε. Ποιος είναι? Εγώ είμαι Βαρβαρούλα. Είχα αιπνίες και περνούσα απ' έξω και λέω δεν μπαίνω μέσα να τρίξω μια καλησπέρα έτσι να το ευχαριστήσω. Καλά έκανες, Παναγί μου. Καλά έκανες. Να, κι εγώ ζωντοχύρα είμαι. Συντροφιά θέλω, όπως καταλαβαίνεις. Σε έχει φάει μοναξιά, Ναι, μονάχη μου είμαι. Μα μόνη σου είσαι. Τι φτιάχνεις, τσουρεκάκια? Όχι, όχι τσουρέκια. Να, κάτι κουλούρες, να, τόσο μεγάλες. Ναι, τόσο μεγάλες κουλούρες. Μπράβο, πώς να τις φάρουν τις κουλούρες οι Βαρβαρούλες. Ξέρεις τι λέω, ο καιρός είναι να ασχοληθείς και με φραντζόλες. Όλο κουλούρες φτιάχνεις τόσα χρόνια. Πού θα τις ταιριάξεις τόσες κουλούρες? Ενώ με τις φραντζόλες τις τραβάς, τις μακραίνεις όσο θες, ρίχνεις μέσα και γλυκάνισο. Και μετά? Ρίχνεις μέσα και κείμενο. Και μετά? Και μαχλεπί. Και μετά, και μετά? Και μαλλιά. Και μετά? Και μετά κάνεις στο ταμείο και εισπράττεις. Και πιο πριν? Και πιο πριν, όπως είναι οι αφράτες, τις παλαμαριάλεις, τις χαϊδεύεις. Αχ, επιτέλους το είπες. Βαρβάρα, τι έχεις φάει? Μπακαλιά με σκορδαλιά.
Μπακαλιάρος, κορδαλιάς με το χείρα γυναίκα. Πώς να σε πλησιάσει άντρας έτσι. Γιατί θέλεις να σου δώσω και σένα λίγο να με σε πειράζει. Εγώ να φάω κορδαλιά δεν είμαστε καλά. Άκου τι λέει, θα ξάρω την άλλη εβδομάδα, κοίταξε μην έχεις φάει μπακαλιάρος κορδαλιά, χάθηκε σου καριέρα. Για εκεί θα κάντε μια. Τόσο. Ρε εσύ, εδώ συχνά φιλικά ρε. Δεν να κάνουμε τίποτα. Θα δούμε. Τι θα δούμε, έτσι και δεν δαγκώσουμε, ανάτα. Κορίτσα, αν ψάχνετε για ελεύθερη καρέκλα, εδώ έχει μια. Οι άλλες είναι αριθμημένες. Συμπάνε ρε. Όλες έτσι μου χαμογελάνε. Αλλά εγώ δεν δίνω σημασία για να μην παίρνουνε θάρρος. Δεν θα κάνουμε το δύσκολο τώρα, άντε πέσε τι να πούμε. Άντε μπράβο. Κάθομαι εγώ εδώ, τράβα. Πάρε ύφος. Καλά. Έχω να πιω αίμα μέχρι να ξεχάσω. Ο κύριος που είδατε πριν είναι κόμις. Ποιος, αυτός που είδαμε είναι κόμις. Όχι, θα τρελαθώ αν είναι δυνατόν κόμις. Αν αυτός είναι κόμις, εγώ είμαι κόμισα. Άκου κόμις. Δεν γελάω. Καλά τώρα. Αν θέλετε, ελάτε μαζί μου τώρα να σας το αποδείξω. Να σου πω, δεν έχουμε να χάσουμε και τίποτα. Και πάμε να δούμε το περιβόητο κόμι. Εντάξει. Έγινε. Πάμε. Από εδώ μπορεί. Κορίτσα εδώ. Καλά δεν μου λες, αυτός είναι ο κόμις που μας έλεγες. Ναι, γιατί. Μήπως μας παραμύθιασες. Ω, μην με κοιτάτε έτσι. Να δείτε. Λοιπόν, κορίτσα, κοιτάξτε με καλά στα μάτια. Μες στα μάτια βαθιά. Μες στον αφιλιστροειδή. Εντάξει, με βλέπετε. Αντί να κοιμήσω αυτές, κοιμήθηκα εγώ μου φαίνεται. Σκάσε και υπνώτιζε. Λες να με ματιάσανε. Για ξανακοιτάξτε με πάλι. Με κοιτάτε καλά. Τα μάτια, βαθιά. Αυτός είναι, μου φαίνεται, είναι έτοιμες προς χρήση. Για κάτσε κοριτσάκι. Στρέψον από εκεί. Μη φάμε και κάμια τρίχα. Έλα και εσύ τώρα. Έτσι. Μη θα ακούσουμε τη λαμαρίνα. Σαν στιφό μου φαίνεται. Τα ακούσατε χτες τα σκυλιά. Όλο το βράδυ ούρλιαζαν σαν δαιμονισμένα. Και τι έγινε. Τίποτα αγάτες τα κυνηγάγανε. Ρε παιδιά, ξέρετε ποιον έχω να δω μέρες. Ποιον? Τον Παναγί. Τον Παναγί. Ναι. Λέτε να πιάσε δουλειά. Α, όπως τίποτε πιάσε δουλειά. Βοηθός τεμπέλη. Ποιος είναι ο καφές μου? Αυτός εδώ. Ο άνθρωπος μπορεί να έφυγε από το χωριό. Κι άλλοι φύγαν από εδώ. Τι θες να πεις, Μαρίτσα? Ποιοι φύγανε δηλαδή? Η Εύα και η Ζωή. Και πού πήγανε? Πήγανε χτες βράδυ στη δισκοτέκ και ακόμα να πάρουνε στα σπίτια τους. Καλά να πάθουν αφού τις αφήνουν μόνες τους και πάνε στη δισκοτέκ. Ποιος ξέρει τώρα που να γυρίζουν τα κορίτσια. Πώς να κάνετε ένα βρικόλακα
σας θυμίσει την ώρα που γεννήθηκε. Και καλά το κατάλαβα ότι είναι βλαμμένος. Τι έγινε? Τι θα πει τι έγινε. Μεσημέριασε και ακόμα να σηκωθείτε. Ναι, ξενυχτήσαμε χθες το βράδυ. Το ξέρω. Πόρτα. Κομιτσάκονα, ξυπνήστε. Ξημέρωσε. Μόνο, μεσημέριασε. Και έχω κάτι νύχτες. Τι θέλουν εδώ οι κυρίες? Η οδοντίατρος ήρθε μόνη της. Τις άλλες δύο τις έφερες ο ίδιος χθες βράδυ. Τις καταγοήτευσες, ερωτήλε. Τέτοιο γοητηλίκι πια, 3 γυναίκες μέσα σε μια βραδιά, αυτό είναι ρεκόρ Βαλκανίων. Εγώ λέω πάντως καλύτερα να πάνε σπίτια του, μην βρούμε κανένα πελά από τον πατέρα του. Αυτές είναι πλέον δικές σου για πάντα. Τι δηλαδή, όποια δαγκώνα θα μου κουβαλιώ εδώ πέρα για κόντρονο, δεν είμαστε καλά. Ακριβώς. Και έλα τώρα να σου πω και το καλύτερο. Τι, υπάρχει κι άλλο? Ναι, είχα τηλεγράφημα από τον άρχοντα του Σκότους. Επειδή, λέει, είναι πάρα πολύ ικανοποιημένος από την όλη δράση σου, αποφάσισε το 17ο Παγκόσμιο Συνέδριο Βρικολάκων να το κάνει εδώ. Αυτό είναι πολύ μεγάλη τιμή για σένα. Ώστε έτσι, τιμία. Δεν ξάδερφε, θα με τρελάσει εδώ πέρα, μπορούμε να το βγάλουμε μόνοι μας. Θα μου βάλεις ολόκληρο κοπάδι να το ταΐσω με εμά. Δεν είμαστε καλά. Κατά πώς βλέπω δηλαδή, πρέπει να βγούμε μέσα στο κρουμπέτι στην ταινία για αίμα, έτσι. Δεν σε λούκι που πέσαμε. Θα τα καταφέρεις. Άλλωστε το συνέδριο είναι την ερχόμενη Τρίτη. Αυτό μπορεί να μπαλώσει κάπως την κατάσταση. Μάλιστα. Στρώχισε και κανένα δότη. Κοντζά μου οδοντίατρο έφερες. Και με το αντιλιακό μου, όχι τίποτα άλλο, μην έχουμε ηλιακές παρενέργειες. Αν μπορείς, κάψε με. Πού πας? Τώρα για να μου τα δώσω, πάω μέχρι τη φουρνάρισα για μια πίτα. Να έρθω κι εγώ μαζί. Όχι να μην έρθεις. Πάρε με και εμένα μαζί σου. Είπα να μην έρθεις, αυτές τις δουλειές ο κόσμος πάει μόνος. Αδεύφια εδώ, πήγα μέσα. Άσε με να έρθω πάρε λίγο. Μέσα είπα. Μέσα. Ορίστε. Μου θα μου βγάλεις το λάδι. Αχ, συγγνώμη Παναγί μου, νόμιζα ότι ήταν ο μηνάς του ταχυδρόμος. Τι ώστε, βάζεις χέρι και ο διανομέα. Όχι, μόνο όταν έχουμε στοιχειμένο γράμμα. Μπράβο, στάσου ο μηνάς που σε δεν σηκώνει εδώ. Θα εκτεθούμε στο κοινό. Καλύτερα τράβα στο στάβλο. Ναι, Παναγί μου. Έτσι. Ναι, πάω. Πήγαινε πλήσου και έρχομαι. Τι έχουμε να φάμε, σφίλα. Έλα να ξεκουραστείς. Έλα μανάρι μου. Έλα να ξεκουραστείς. Ωραία. Εδώ είσαι εσύ και σε ψάχνει η μάνα. Εδώ είμαι, πλένω. Ωραία. Πάμε γρήγορα. Μισό λεπτό να απλώσω τα ρούχα. Όχι, όχι, τώρα, σε θέλει η μάνα σου αμέσως. Πάμε, τώρα, σε θέλει η μάνα. Πλέντασε. Κουπριστιές. Έχω χαρτομάτιλα αν θες. Έλα τώρα μην κάνεις δύσκολη. Καλά πρώτη φορά βλεπόμαστε. Δεν πιστεύω να με τον ταχυδρόμο. Όλα κι όλα. Άτιμη. Τώρα θα σε φτιάξει. Τι είναι αυτό?
είδες πάνω να πληθείς. Τι είναι αυτά, σε χαλιά πες. Αμάν γαϊδούρι. Μωρή Βαρβάρα! Βαρβάρα! Γεια μου, πού είσαι μωρή? Η σατανική γυναίκα περνάει από εδώ όταν κάνει τον περίπατό της. Μόλις περάσει θα της βάλω το σταυρό μπροστά και τα μεθυστικά της μάτια θα σβήσουνε για πάντα. Σε Παναγία, τι έγινε, σε έχασε ρε Παναγία. Με αυτό το παλιό καιρό όλοι χαμένοι είμαστε. Δεν μου λες Παγαλό, το ασθενοφόρο τι δουλειά έχει από εδώ? Α, το ασθενοφόρο χτύπησε ένας τουρίστας και τον πάρει στο νοσοκομείο στην Αθήνα. Τι, χτύπησε πολύ? Μα σου λέω χτύπησε πολύ. Δηλαδή χύθηκε αίμα? Αίμα, ποτάμι να δουν τα μάτια σου. Ποτάμι. Τι έγινε, Σταύρο, πού το βάλες έτσι? Πάω να δώσω λίγο αίμα στο φτάω του Χριστόφορο. Δεν έχει κανέναν εδώ και στο χρειαστεί. Αίμα κι εσύ. Τι αιμοδότης είσαι? Όλοι στην οικογένεια αιμοδότες είμαστε. Ευλογημένη οικογένεια. Μπράβο, τέκνα μου. Αν θέλετε τίποτα, η Μαρίτσα θα είναι στο μαγαζί. Δεν μου λες και η Μαρίτσα αιμοδότης είναι? Μα φυσικά. Τι σου λέω τόση ώρα. Μπράβο Μαρίτσα. Λοιπόν, Παραγή, παίρνα καμιά φορά και από την εκκλησία. Έλα να ανάψει και κανένα κεράκι να δούμε το φράγκο σου, Εκκλησία? Εκκλησία. Ξέρεις, πάτερ μου, έχει χαλάσει το ξυπνητήρι τώρα τελευταία και ξυπνάω αργά, δεν προλαβαίνω λειτουργία. Δεν προλαβαίνεις, Συγκινήθηκες πάντως για το αίμα, ευλογημένος, καλό παιδί. Τόσο αίμα χύθηκε, να μην συγκινηθώ. Άνθρωποι είμαστε. Γεια σου, πάτερ. Τρόμαξες, Παναγί. Όχι και σε τρόμαξα. Εγώ την μυρμήγκια θα τρόμαξα. Δεν φταίς εσύ, αλλά το βιβλίο που διαβάζω. Φυσικά είναι παραμύθια που μιλάει για βρικόλακες. Μπορεί και να μην είναι παραμύθια. Γιατί πιστεύεις εσύ ότι υπάρχουν βρικόλακες? Μπα, άντρα εσύ βρικόλακες. Τη σήμερα ημέρα βρικόλακες και τι, να πλησιάζουν τη γυναίκα, θα την αρκώσουν στα μάτια, θα την χαϊδέψουν στο πρόσωπο, θα την γυρίσουν έτσι, θα την πλησιάσουν κοντευμένο σιγά σιγά. Να μην τα αγκώσουν. Με συγχωρείς, θα πάω και λίγο αίμα για το σπίτι. Έχω κόσμο. Άρε, όσο θέλεις, Παναγί μου. Το σώμα μου και το αίμα μου είναι δικό σου. Μπα, λίγο αίμα ραφινέ θα πάρω για τη σαλάτα. Έλα μου αμόρω. Για τη σπιτή καλά είσαι. Τσιμπισά. Δεν έχεις τη φλέβα. Θα γίνει μια σαλάτα. Εντάξει. Είσαι καλά, θες πορτοκαλάδα? Μπράβο, αιμοδότης η Μαρίτσα. Και τι ομάδα, 3α, Να μην το ήξερα τόσο καιρό, φαντάσου τι αίμα έχω χάσει. Θα φάω καλά από εκεί μπρος. Να αισθάνεσαι ολόκληρο τάγμα αιμοδοτών και εγώ να λιανεύω αίμα σε ξένα σπίτια. Καλά, θα φτιάξω μια σαλάτα. Μια σαλάτα. Παπά μου. Τι έγινε, τι έγινε, τι έπαθε. Η κόρη Του Μαρίτσα, τι έπαθε. Τρελή και παλαβή με ποιον νομίζεις? Με ποιον είναι, τρελή και παλαβή. Το βρήκα, με τον Κατσιφάρα. Ποιον Κατσιφάρα, παπά? Αλλά? Με τον Παναγί. Τον Παναγί, ναι. ας το διάλογο.
του, κύριε, φυλακή το στοματί μου. Δεν είμαστε καλά. Μα μιλάς σοβαρά τώρα. Σοβαρότατα. Και πού χάνεται, πού βρίσκεται όλο στο σπίτι αυτού του αλογομούρη και κάνει αμάν για αυτόν. Τι λέει, ρε. Καλά που σε βρήκα, παπά μου. Τι έπατε, παπά μου. Η κόρη μου, παπά μου. Τι έπατε η κόρη σου? Η κόρη μου. Τρελή και παλαβή είναι με τον Παναγί. Κοιμάται και ξυπνάει και όλο θυμάται τον Παναγί. Και η δικιά σου? Γιατί και η δικιά σου? Και η δικιά μου. Λέει να τους έχει κάνει μάγια. Ας το διάλογο. Ήμαρτον, κύριε, ήμαρτον. Ακούστε, δείτε, πηγαίνετε μέσα να ανάψετε κανένα κερί, αμαρτωλή. Άντε και εγώ θα δω τι θα γίνει. Τώρα είμαστε για κεριά και για κατήλια, παπά μου. Πηγαίνετε μέσα, αμαρτωλή, σας είπα. Πάμε να ανάψουμε κανένα. Ήμαρτον. Άκου πράγματα. Ο Παναγής Γόης. Δεν είμαστε καλά. Για να κάνω μια ανασκόπηση. Έτσι μ' αρέσει. Πλήρες. Πλήρες, αυτό είναι η μικρή Δρακουλέζα. Να δούμε πώς πάει το ευαπορέ. Πλήρες, έχω κάβα για 1 χρόνο. Και άδειο είναι. Κενό. Έλα εδώ ρε μπάσταρδε. Αυτό ποιος το άδειασε? Ποιος το άδειασε είπα? Ξύνησε. Τι ξύνησε ρε? Αυτό το πέρα λέει 25-10-89 ημερομηνία λήξη. Δεν ξύνησε το αίμα. Η σαντιγή ξύνησε. Να σου ρίξω μια ανάστροφη να σου πω εγώ. Και εσύ πίνεις ξυνισμένο αίμα, έτσι. Δεν φταίς εσύ. Φταίνε αυτοί που μου πήραν στο λαιμό τους και εφήρμοσαν γαλλικές συνταγές. Και έτσι όπως είναι τα πράγματα στην αγορά τώρα, είναι πολύ ρευστή η κατάσταση. Δεν θα υπάρχει γραμμάριο αίμα την αύριο. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Πούσε, εγώ πάντως εθελοντής αιμοδότης, δεν ξαναγγείλομαι, εντάξει, τέρμα. Εθελοντής αιμοδότης, εθελοντής, αιμοδοσία, αιμοληψία, αφέμαξη, μεσογειακή ανεμία. Το βρήκα. Ιδρύο Κέντρο Αιμοδοσίας Πάραφτα. Έτσι μ' αρέσει. Για περάστε, δώστε και σώστε. Κυρία μου, εσείς, ελάτε, έχετε σκεφτεί ποτέ να δώσετε αίμα? Ελάτε, μη φοβάστε, δεν δαγκώνουμε την ημέρα. Ελάτε, ελάτε, παρακαλώ, περάστε. Ελάτε. Καλό στο αιμοφόρο Αγίο. Ελάτε, δώστε λίγο αίμα. Αίμα, αίμα για τη μεσογειακή ανεμία. Δώστε λίγο αίμα. Να μου το καλάτι. Αίμα. Πόσες έχει, βάλε το κιλό Αίμα από για το τη καλάτι. μεσογειακή ανεμία. Πόσα λίτρα μπορούμε να ρωτήσουμε? Όσα μπορούμε. Έχεις μετρητή? Έχω. Γεια σου, είναι παγωμένη. Αγνή, πάρτε λίγο. Ωραία. Πιες. Καλό. Δώστε λίγο αίμα. Είσαι έτοιμη? Για περάστε, δώστε και σώστε. Κυρία μου, εσείς, Βάλε, ελάτε, ρε, έχετε σκεφτεί ποτέ να δώσετε αίμα? Πήσαμε για άκρη. Ωραία. Τελειώσει. Καλές δουλειές. Έλα, τελειώσει. Με το εργαλείο στο χέρι έμεινα. Τι μου έφερες εδώ? Μου λες για άκρη, την έφερες για να δώσει. Ωραία, Έχεις άλλη? ωραία. Και άλλη πορτοκαλάδα. Κι άλλη, τι να κάνουμε. Είναι ωραία, είναι ωραία μάρκα. Κάβα θα ανοίξει. Κάβα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ήρθα να δώσω λίγο αίμα. Δεν πειράζει, δεν ήταν ανάγκη με αυτό το παλιό καιρό να δώσεις αίμα. Επιμένω. Τι επιμένεις?
Έχεις καμιά εξέταση, αναλύσεις, έχεις κάνει, άσε κολλήσεις με καμιά σαλμονέλα. Δεν μας κάνει αγκονόσο άμα έχεις. Θα διαμαρτυρηθώ στο Υπουργείο Υγείας. Δεν θα προλάβεις. Δεν θα προλάβεις να πας καν εκεί. Άντε στο καλό, δεν πειράζει. Μια άλλη φορά. Άντε μπράβο. Τι δεν γίνει μέσα ρε πουλάκι, πάλι πορτοκαλά να πίνεις. Αφού είναι ωραία. Δεν πήγες σε καφετέρια, κέντρο αιμοδοσίας είναι εδώ. Ναι, δεν το πρόσεξα. Άντε το πρόσεξες. Άντε στο καλό. Έχει πελάτε λαμβανί που. Δώστε λίγο αίμα. Άντε μπράβο. Θα δώσει αίμα. Κυρία μου, ευθύστε και θα δώσει αίμα. Ελάτε. Για τη Μεσογειακή, παιδιά. Κουράγιο, απόφαση θέλει, παιδιά, ελάτε. Πλησιάστε. Ελάτε, πλησιάστε, ελάτε κύριε, ελάτε να δώσετε λίγο αίμα κύριε. Αγνή, πάρ' το κύριο αυτό το αίμα. Έλα, ηρέμησε. Σ' αρέσει που φαίνεται, έτσι. Καλό είναι. Καλό. Καλό. Τελείωσα. Περίμενε, μη βιάζεσαι προπέτη. Α, εγώ περίμενα. Κάτσε, περίμενε. Περιμένω, ναι. Ωραία. Περίμενε. Και σου κάνε ένα μαλλί αφέμαξη. Άντε στη δικιά σας. Να είστε καλά. Έλα, εντάξει, την υπόλοιπη. Άσε τι κάσα. Είναι επαναστατική μέθοδος. Μετά θα φανεί, αύριο θα το καταλάβεις. Αν αργά πια. Πάμε να φύγουμε γιατί έχουμε μαζέψει ήδη αρκετό. Ναι, πάμε για εμφιάλωση. Μην πλακώσει καμιά συγγενής μονάδα, γιατί το αίμα νερό δεν γίνεται. Αυτός φαίνεται ύποπτος. Πάμε. Ιδού άλλη μία Ελληνίδα νοικοκυρά που μπήκε στην οικογένειά μας. Ναι, έπρεπε να έρθω πιο νωρίς. Πότε δεν είναι αργά, μαντά. Πότε αρχίζει το συνέδριο? Αύριο. Χαχούρι θα το κάνουν το σπίτι. Με ζυμώσω πρόσφορα. Πολύ ωραία ιδέα. Για στάσου έκανε. Τι ωραία ιδέα να ζυμώσεις πρόσφορα. Δεν φτάνει που θα σου φιλοξενούν τσάμπα εδώ πέρα στο σπίτι, δηλαδή να τους ταΐσουμε και από πάνω. Δεν είμαστε καλά. Και πώς να μεταφέρουν το φαγητό τους? Με ενδιαφέρει να φέρουν αίμα σε σκόνη. Α, όλα και όλα. Όποιος τρώει θα πληρώνει. Ήδη ταΐζω τόσους χαραμοφάιδες. Έτσι πρέπει. Όποιος τρώει θα πληρώνει. Εμένα με συγχωρείτε, δεν αισθάνομαι καλά. Θα πάρεις κανένα ύπνο στον Παύλο, γιατί σήμερα είχαμε αιμοληψία και από τις πολλές δαγκονιές το πάνω μου σαγόνι και αστυνομίζω πως μασάει τσίχλα ο εγκεφαλός μου. Παναγί, να έρθω να μπαουλιαστούμε μαζί. Είναι τον Παύλο μονόκλινο, εκτός αν να κάνεις το κατοσέντρονο. Μόνο με αυτά θα ελευθερώσουμε τον τόπο από την κατάρα του πρίγκιπα της Βλαχίας, Βλάντο Τσέπες Δράκουλα. Είναι αυτός εδώ? Όχι. Μόνο την Ελίζαμπεθ και τον Παναγί πρέπει να παλουκώσουμε. Και αν μας το λουκώσουν να δείτε τι γίνεται. Δεν γίνεται. Είμαστε 5 και είναι μόνος του. Θα τον εξουδετερώσουμε πολύ εύκολα. Είναι σίγουρα μόνος του, έτσι. Μα τι λέμε τόση ώρα. Οι άλλοι βρικόλακες πάνε και το συνέδριό τους που θα γίνει στις Σεϊχέλες. Ωραία, αφού είναι μόνος του, εγώ λέω να τον ρισκάρουμε. Και για πότε λέτε? Αύριο βράδυ. Έγινε. Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε θυμών. Να περάσει λοιπόν. Γεια σου, Παυλά, κάρτα. Όχι, γεια σου.
Τελευταία κλείσει την πόρτα, Πόρτα. Πού το επιτάφιο κρίνος θα έχουμε, ο εξοχότατος άρχοντας του σκότους Κόμις Δράκουλας και από εδώ ο Κόμις Τσάκωνας. Καλώς σε βρήκα, αγαπητέ. Καλώς ήρθατε. Όπως είπαμε, στις 10 έξω από τον πύργο. Εντάξει. Απόψε πεθαίνουν οι βρικόλακες. Για κοίτα ρε ατυχία, σήμερα βρήκε που έχει ωραίο έργο στην τηλεόραση. Μη στενοχωριέσαι, έχω βίντεο. Θα στο γράψω και θα το δεις αύριο με την ησυχία σου. Στις 10, μην ξεχαστείτε. Εντάξει, εγώ αναλαμβάνω τα εργαλεία. Ευλογημένα όλα τα εργαλεία. Σώσον, Κύριε, το χωριό σου. Αμήν. Αμήν. Κηρύσσοντας την έναρξη του 17ου Παγκοσμίου Συνεδρίου Βρικολάκων, σας παρουσιάζω τους εκπροσώπους της Μεγάλης Βρετανίας, Sir Sherlock Holmes, του Τρίτου Κόσμου, Mr. Satisfaction, της Γαλλίας, Monsieur Lemmy Boucalion, και την εκπρόσωπο της Γερμανίας, Fräulein Frankenstein Γάμα. Αισθάνομαι άσχημα, διότι οι εκπρόσωποι των δύο μεγάλων υπερδυνάμεων δήλωσαν αποχή και μαζί με αυτές και οι χώρες οι οποίες παρασύρθηκαν. Τον λόγο έχει ο ανώτατος άρχον του σκότους. Εξοχότατε. Δρακουλίνες και Δράκουλες. Ο επαναστάτης Έλληνας Δράκουλας και Σύρ έχουν παραβεί ολοσκερός το άρθρο 13 περί ολικής αφέμαξης. Ίδρυσε ο εν λόγω παραβάτης ιδιωτική τράπεζα αίματος στην Ελβετία. Και με τα υποτιθέμενα κυθινοφελή ιδρύματα, ο ΤΕΔΕΗ και άλλους οργανισμούς,
έκαμε όλους τους Έλληνες ανεμικούς. Σκοπός της συναντήσεώς μας είναι να αφαιρέσουμε κάθε αρμοδιότητα από τον αποστάτη Έλληνα Δράκουλα και να ανακηρύξουμε αντικαταστάτη τον Κόμι Τσάκουλα, απευθείας απόγονο της Ελίζαμπετ Μπάτορη. Μπράβο. Σκοταδίστριες, σκοταδιστές. Είμαι βαθύτατα συγκινημένος που μου ανετέθη αυτή η τιμή να κυβερνήσω αυτόν τον τόπο και σας υπόσχομαι, μια και μου έλαχε. Κύριοι, ζητώ τη βοήθεια από την ελληνική πλευρά στο πρόβλημα του AIDS, του συνδρόμου της επίκτητης ανοσολογικής ανεπάρκειας που κάνει θράψη στη χώρα μας. Όλο το αίμα είναι μολυσμένο. Γι' αυτό θέλουμε βοήθεια από ολοκάθαρο αίμα. Μόνο έτσι θα ληφθούν οριστικά και ολοκληρωτικά μέτρα ενάντια στο AIDS. Να μην πάρετε οριστικά μέτρα κατά του AIDS, αλλά ημίμετρα, διότι αν πάρετε οριστικά μέτρα κατά του AIDS, προβλέπω να σταματήσει κάθε αναπαραγωγή του γένους. Οι πατριώτες Δράκουλες στη Γερμανία έχουν όλοι εκφυλιστεί και αντί για αίμα πίνουν μπύρες, πίνουν μπύρες, πίνουν μπύρες. Εμείς κάτω στον τρίτο κόσμο, οι παιδί πεινάμε και ο κόσμος δεν έχει αίμα να πει. Γι' αυτά σας παρακαλώ να μας στέλνετε 100 βαρέλια αίμα το μήνα, το λιγότερο. Σας παρακαλώ. Δεν μου λέτε του τρίτου κόσμου ή τα είπατε εσείς? Ναι. Θα το βρείτε από τον άλλο κόσμο. Δεν χρειαζόταν καν να μου το πείτε αυτό, κύριε συνάδελφε, το βλέπω από το χρώμα σας. Είστε τελείως ανεμικός. Δεν σας βλέπω καθόλου δηλαδή. Δρακουλίνες, Δράκουλες. Εγώ θα μιλήσω απευθείας για το θέμα για το οποίο βρισκόμαστε εδώ. Όπως γνωρίζετε, η χώρα μου υποστηρίζει τον υποκαθαίρεση Δράκουλα για τον απλούστατο αλλά και μοναδικό λόγο ότι δηλώνει σοσιαλιστής. Και επειδή στην Ελλάδα ό,τι δηλώσεις είσαι, δυστυχώς ή ευτυχώς είμαστε αντίθετοι με την καθαίρεσή του. Μου φαίνεται είπατε κάποια λέξη σοσιαλιστής. Το λί με τι το γράφετε? Με ήτα νομίζω. Γράψα μικρό στα πρακτικά ληστής με ήτα. Επειδή προβλέπω πως η συζήτηση δεν θα οδηγήσει πουθενά και για να αποφύγουμε διαπληκτισμούς και εκνευρισμούς, παρακαλώ να διακόψουμε, να παρακολουθήσετε ένα ψυχαγωγικό πρόγραμμα που σας έχουμε ετοιμάσει και επανερχόμαστε πάλι μετά από αυτό. Μπορείτε να περάσετε από εκεί. Εσείς ξημέρωσε και ακόμα δεν κοιμηθήκανε. Εγώ λέω να μπούμε μέσα και να ξεπερδεύουμε. Τι λες ρε? Τι να σας πω ρε παιδιά, εγώ αυτό το φουκαρά τον λυπάμαι. Ποιον? Τον Παναγί. Με λυπάσαι. Άμα σε δάγκωνε, θα τον λυπώσουν.
Να σου πω γρήγορα. Πήγα τον άρχοντα του σκότου στις πρεσβείες των υπερδυνάμεων. Και ύστερα από πολλές συζητήσεις και διαβουλεύσεις, συμφωνήσαν ότι διαφωνούνε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Μου μυρίζονται πραξικόπημα. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Τα βλέπεις τι μας έκανε, Αρφούλα. Εγώ για το καλό του τόπου. Πιο καλό εδώ πέρα πρέπει να πηγαίνουμε στο διάλογο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κύριοι συνάρφοι, όπως βλέπετε, το γλέντι μέχρι εδώ ήταν. Τελείωσε. Σχολάσαμε. Λυπάμαι πάρα πολύ που είστε φιλοξενούμενοι μου, αλλά δυστυχώς το σπίτι δεν διαθέτει κατάλημα για ύπνο. Δηλαδή, να φανταστείτε, δεν υπάρχει ούτε τετραγωνικός πόντος φερέτρου. Εγώ ίδιος που είμαι κόμις, τη βγάζω σε μπαούλο, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Μα δεν καταλαβαίνω. Δεν είμαστε προσκεκλημένοι. Προσκεκλημένοι είστε, αλλά όχι για εδώ, για έξω από εδώ. Λοιπόν, το πλησιέστερο νεκροταφείο είναι στην κακιά σκάλα. Σε γκρεμό όμως και εκεί πέρα γίνονται οι κατολιστοί. Σε βλέπω. Μα ολόκληρο πύργο έχετε. Δεν χωράνε 20 προσκεκλημένοι. Μιλάμε για 200, όχι για 20. Μας προσβάλλεις, κύριε. Ενίσταμε. Δεν είναι συμπεριφορά αυτή. Εσύ τα παράπονα στο Χίτλερ που σε έκανε τόσο δούλη. Δεν είναι δυνατόν. Και ο ξένιος Ζεύς, η πατροπαράδοτη ελληνική φιλοξενία, πού πήγαν τώρα? Τώρα τα έχει διαψεύσει αυτό ο κυβερνητικός πρόσωπος, κύριε συνάδελφε. Διαμαρτύρομαι και κατόπιν αυτού αποχωρώ. Μη μας το κάνεις αυτό. Αποχωρώ. Μη μας το κάνεις αυτό. Αποχωρώ. Μη μας το κάνει. Τι να δαγκώσει από αυτήν. Λοιπόν, μικρέ, μετά τα αποχωρητήρια σνόρισε τους κυρίους στο πλησιέστερο νεκροταφείο και ο σώζον αυτός ο θήτος. Φύγε. Ξαδέρφοι, λέω, μετά από όλα αυτά που συνέβησαν, να τα μαζέψουμε, άρχοντα και υπάρχοντα, αίμα συμπυκνωμένο, αίμα ρευστό, και να τους βαλιάσουμε να πάμε για Ελβετία μεριά και ό,τι θέλει προκύψει. Γιατί μας βλέπω. Εντάξει. Λοιπόν. Καλό ύπνο. Τι τραβάμε για το αίμα μας. Ελάτε τώρα, αφήστε τα λόγια και πάμε να μπούμε μέσα. Ελάτε. Μου κουβάλεις εδώ πέρα όλους τους αιμολύσες, κατάλαβες. Να πιάσουν ένα κορόιδο οι εταίροι. Που φαίνεται δεν υπάρχει ούτε Θεός ούτε διάολος. Θεός το. Ας πάμε για ύπνο. Και αύριο βλέπουμε. Και αυτός ο μπάσταρδος μου το αφήνει ολοξέστρωτο. Θα να πάμε στην Ελβετία και να σου πω εγώ. Τον εκτοπίσω. Ο τελευταίος να κλείσει την πόρτα. Δεν κάνεις εδώ. Θα μου πεις τι λέω εγώ μόνος μου. Τέλος πάντων, ας το υποστούμε κι αυτό. Λοιπόν, όλα είναι εντάξει. Ο Σταύρος φυλάει τσίρες απ' έξω. Εγώ θα φυλάω εδώ. Πού εδώ? Στο κεφαλόσκαλο. Αν φανεί κανένας Δράκουλας, θα τον χτυπήσω με τον Σταυρό. Και εμείς εδώ. Και εμείς εδώ. Μαζί σου, παππούλη, μαζί από πίσω σου, παππούλη μου. Καλά, κι εγώ μόνος μου θα πάω. Μόνος σου. Θα πάω. Να πας. Εσύ. Εμείς δηλαδή θα πάμε. Τι άντρες είμαστε. Να πάμε. Έλα, πάμε μαζί με τον Χριστόφορο. Έτσι πράγμα. Προχώρα. Με την ευχή μου. Έχεις δίκιο.
Κοιμηθήκανε. Εσείς σε κάποιο μπαούλο μας είπαν ότι κοιμάται. Πού είναι το μπαούλο? Αυτό να κοιτάξουμε να δούμε πού είναι το μπαούλο. Πού είναι το μπαούλο? Να το! Σιγά, σιγά. Προσοχή να μην το ξυπνήσουμε. Μιλά. Έλα. Μη. Παλούκωσέ τον. Εγώ? Εσύ. Πού το σφυρί? Το ξέχασα. Ξέχασες το σφυρί μου. Έλα, παλούκωσέ τον έτσι, σκέτα. Έτσι? Ναι. Έτσι, πήγαινε. Μορμπή. Εσείς, κι αν αντιδράσει και δεν πιάσει το παλούκομα και μας παλουκώσει αυτός. Έλα, δε Χριστόφορε, δώσ' μου το Πώς το εσύ. Γεια με δύο χέρια, να μου κάνετε καμάτι. Εσείς. Τι έπαθες? Γιατί να τον παλουκώσουμε? Τι να κάνουμε? Να κλείσουμε τον μπαούλο αφού κοιμάται, να το κλειδώσουμε και να τον ξαποστείλουμε. Να τον μεταναστεύσουμε. Ωραία ιδέα. Βέβαια. Ελάτε. Το κλειδώσουμε. Ένα πόρτα. Μίλησε. Λοιπόν, εγώ πάω για τη Δρακουλίνα. Έτσι, εντάξει, άντε. Και εμείς θα το σηκώσουμε. Μου ξέφυγε. Ναι. Αχ, πού θα μου πας, Δρακουλίνα? Όπου και να μου πας, θα σε ακολουθώ για πάντα. Δεν θα μου γλιτώσεις. Σήμερα δεν χρειάζεται μαγείρευε, η Αμερική θέλει τον Σάρπερ. Τον Σάρπερ. Πάει Αμερική. Πάει. Άντε τώρα να τους δεις αυτούς νύχτα να τους δαγκώσεις. Φωτιά! Κεργόμαστε! Φωτιά ρε! Φωτιά! Φωτιά! Κεργόμαστε! Το παλαιόνι μου! Βγήκε το όνειρο. Εσύ είσαι. Να, η εξαδέλφη, τα Καρπάτια. Γεια